Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube, εδώ που θέλω να νιώθετε σαν στο σπίτι σας. Σήμερα θα σας δείξω βήμα-βήμα πώς θα δημιουργήσετε ένα υπέροχο, ένα μοναδικό μπαλκόνι σαν να έχει βγει από περιοδικό. Ένα μπαλκόνι που θα είναι προέκταση του σπιτιού σας και που κάθε φορά που θα κάθεστε σε αυτό θα χαλαρώνετε, θα ηρεμείτε και θα τα περνάτε υπέροχα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τον εξωτερικό χώρο του σπιτιού σας να είναι ο πιο όμορφος από όλους. Ξεκινάμε τώρα. Το πρώτο και το πιο βασικό βήμα για να φτιάξουμε το τέλειο μπαλκόνι. Τα έπιπλα και συγκεκριμένα το κεντρικό μας, το μεγάλο μας έπιπλο, τον καναπέ. Για αυτό το συγκεκριμένο μπαλκόνι έχω διαλέξει αυτόν τον πολύ στιλάτο, μεγάλο διθέσιο ή λίγο μικρό τριθέσιο, όπως θέλετε εσείς το λέτε, καναπέ. Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί ταιριάζει πάρα πολύ στο μέγεθος του μπαλκονιού, δηλαδή δεν είναι ούτε πολύ μεγάλος για αυτό το μπαλκόνι, ούτε πολύ μικρός. Και δεύτερον, γιατί είναι σκούρος γκρι, δηλαδή ταιριάζει με την πατητή τσιμεντοκονία και με τα χρώματα του μπαλκονιού. Και αυτά είναι τα δύο βασικά πράγματα που θέλω να προσέξετε. Πρώτα απ' όλα, τα έπιπλά σας και κυρίως το βασικό σας έπιπλο, ο καναπές ή η τραπεζαρία, δεν θέλω να είναι ούτε πολύ μικρά, ούτε πολύ μεγάλα για το μπαλκόνι ή για την βεράντα σας. Έτσι, και θέλω να προσέξετε πολύ καλά να ταιριάζουν τα χρώματα. Θέλω να δείτε τι χρώμα είναι τα πλακάκια σας, τι χρώμα είναι τα κάγκελά σας, τι χρώμα είναι η τύχη, τι χρώμα έχει η πολυκατοικία σας και να δέσετε αυτά τα χρώματα, να τα ταιριάξετε με τα καινούρια έπιπλα που θα πάρετε. Δεν εννοώ να τα σετάρετε, εννοώ να τα ταιριάξετε, να μην δείχνουν εντελώς ξέτερα. Τα έπιπλα και τα αντικείμενα σε αυτό το επεισόδιο τα έχω διαλέξει από την Ravenna. Στο description μπορείτε να τα βρείτε ένα-ένα αναλυτικά. Τώρα στους καναπέδες. Καναπέδες εξωτερικών χώρων υπάρχουν πάρα πολλοί, όσοι υπάρχουν και καναπέδες εσωτερικών χώρων. Διθέση, τριθέση, πενταθέση, τεράστια γωνιακή οκταθέση. Εσείς μάλλον έχετε ένα σπίτι στην Κηφισιά με 30, 40, 50 μέτρα πισίνα και 3 ναυαγοσώστες, να το χαίρεστε. Και τι ανάγκη έχετε που μας βλέπετε για να φτιάξετε την βεράντα σας, γιατί δεν έχετε βεράντα, έχετε 8 στρέμματα κήπο. Τέλος πάντων, καλά να είστε, να τα χαίρεστε όλα αυτά. Τώρα, να σας πω ότι τα γωνιακά είναι πολύ ωραία, αλλά συνήθως θέλουν πολύ μεγάλο χώρο. Βέβαια, υπάρχουν και πολύ ωραίες μικρές γωνιακές συνθέσεις. Είναι πολύ ωραίο, θα μπορούσαμε να το κάνουμε και σε αυτό το μπαλκόνι, να έχετε... Με βλέπετε και κοιτάω κάτω όλη την ώρα, γιατί δεν είμαι μόνος μου ως παρουσιαστής σε αυτό το επεισόδιο, πρέπει να σας πω την αλήθεια μου. Σε αυτό το επεισόδιο έχω και συμπαρουσιάστρια, Ντόλι, έλα εδώ, έλα εδώ Ντόλι μου, έλα εδώ Ντόλι μου, η οποία θα μπαίνει και θα βγαίνει όλη την ώρα. Κάποιες στιγμές έρχεται και κάποιες στιγμές φεύγει. Δεν είναι εύκολη αυτή, είναι ντίβα, δεν καταλαβαίνει έτσι. Από γύρισμα, δηλαδή καταλαβαίνει, αλλά κάνει ό,τι θέλει. Πες γεια. Γεια. Μπορείτε να έχετε έναν γωνιακό καναπέ και απέναντι να βάλετε μια-δυο ώρες πολυθρόνες, καρέκλες. Πολύ ωραίο είναι αυτό. Σ' αρέσει αυτό, και εμένα. Ή μπορείτε να βάλετε 2-3 πουφ. Μπορείτε να βάλετε, αν είναι μεγάλο το μπαλκόνι σας, όπως αυτό εδώ, 2 τέτοιους καναπέδες αντικριστά. Μπορείτε να κάνετε ό,τι συνδυασμούς θέλετε. Και επίσης, μην σκέφτεστε όλη την ώρα που είναι τα κάγκελα, που είναι η θέα, αναλόγως τι σας αρέσει εσάς. Μπορεί να θέλετε να έχετε πλάτη στους απέναντι, γιατί δεν θέλετε να τους βλέπετε και δεν θέλετε να σας βλέπουν. Μπορεί να θέλετε να γυρίσετε, ας πούμε, όπως είναι η μακριά πλευρά του μπαλκονιού και εσείς να λέτε «Α, ωραία, να βάλω τον καναπέ έτσι». Μπορεί να θέλετε να το γυρίσετε από την άλλη τον καναπέ. Μπορεί να έχετε τηλεόραση μέσα στο καθιστικό σας, μέσα στο σπίτι και να θέλετε να βάλετε τον καναπέ με τέτοιο τρόπο ώστε να κάθεστε έξω, αλλά να βλέπετε τηλεόραση μέσα. Παραδείγματος χάρη. Ό,τι θέλετε εσείς θα κάνετε. Θα σας πει κανείς τι θα κάνετε. Θα σας πω εγώ τι θα κάνετε. Ό,τι θέλετε θα κάνετε. Εγώ μόνο θα σας πω πώς θα το κάνετε καλύτερα. Συμπαρουσιάστρια. Τα λέμε αργότερα. Γεια σας.
Λοιπόν, αυτός ο καναπές είναι πολύ στιλάτος, πολύ κομψός, με λεπτά ψηλά πόδια για να μην μπουκώνει πολύ τον χώρο και έχει αναπαυτικά μαξιλάρια. Εδώ πρέπει να σας πω στα χρώματα ότι τα πιο ουδέτερα χρώματα, όπως τα σπασμένα λευκά, τα καφέ και τα γκρι, δίνουν ένα πιο αρμονικό αποτέλεσμα, αλλά και φαίνονται και λιγότερο λερωμένα. Το πρώτο βήμα έχει τελειώσει, έχουμε διαλέξει τον καναπέ μας και περνάμε στο δεύτερο που είναι οι καρέκλες. Σε αυτό το μπαλκόνι θα τοποθετήσω μία καρέκλα γιατί θα βάλω πουφ. Θα τα δείτε σε λίγο. Πουφ και σκαμπό. Τώρα, αυτή εδώ η καρέκλα είναι πολύ όμορφη, ταιριάζει πάρα πολύ με τον καναπέ, έχει σκηνή, όπως και ο καναπές, αλλά σε διαφορετικό χρώμα. Ναι, μεν είναι το ίδιο, αλλά δεν είναι κιόλας. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι φέτος, όπως και πέρσι, αλλά και του χρόνου, είναι και θα είναι πολύ της μόδας τα έπιπλα με καμπύλες. Είναι πολύ μεγάλη τάση, είναι πολύ μεγάλη μόδα που ήρθε για να μείνει. Οπότε, εάν αγοράσετε καινούργια έπιπλα, σκεφτείτε το πολύ σοβαρά να προτιμήσετε έπιπλα με καμπύλες. Έχουμε διαλέξει λοιπόν τις καρέκλες μας στο δεύτερο βήμα και περνάμε στο τρίτο βήμα για ένα υπέροχο μπαλκόνι ή μια υπέροχη βεράντα που δεν είναι άλλο από το coffee table, το κεντρικό μας τραπέζι δηλαδή. Και ναι, καλά ακούσατε, το κάθε μπαλκόνι που σέβεται τον εαυτό του πρέπει να έχει ένα κεντρικό τραπέζι, ακριβώς όπως και το καθιστικό μας. Καλό είναι να επιλέξετε ένα με ψηλά πόδια, όπως αυτό εδώ, για να μην δείχνει βαρύς ο χώρος σας. Γενικά, εάν θέλετε ένα ζεν, ένα ήρεμο, ένα ωραίο περιβάλλον, πρέπει να αποφεύγετε τους μεγάλους όγκους, τις γκουμούτσες που λέμε, καναπέδες, καρέκλες, τραπεζάκια που πηγαίνουν μέχρι το δάπεδο, γιατί δεν δείχνουν πολύ ωραία, κλείνουνε τη βεράντα, κλείνουνε το μπαλκόνι, εκτός και αν έχετε μια βεράντα 100 τετραγωνικά, οπότε με γεια σας, με χαρά σας, βάλτε και νταλίκα άμα θέλετε για να κάθεστε. Τώρα, αν έχετε ένα φυσιολογικό μπαλκόνι, προτιμήστε έπιπλα με πιο λεπτεπίλεπτα πόδια. Το τραπέζι αυτό εδώ πέρα είναι απλό, είναι κομψό, προσφέρει άρεση, έχει αισθητική, έχει και το αγαπημένο σχοινί που είναι και το θέμα όπως καταλάβατε αυτού του μπαλκονιού, τα έχει όλα. Εντάξει, σχεδόν όλα, του λείπει το styling όπως λείπει και του μπαλκονιού, έχουμε πολλά ακόμα να κάνουμε και περνάμε στο βήμα το τέταρτο που είναι τα βοηθητικά τραπεζάκια. Υπάρχουν τόσα πολλά, υπάρχουν χιλιάδες, εκατομμύρια, δισεκατομμύρια βοηθητικά τραπεζάκια που μπορείτε να διαλέξετε από ό,τι υλικό θέλετε. Από ξύλο, από μέταλλο, από φυσικά υλικά, από συνδυασμό υλικών, στρογγυλά, τετράγωνα, τρίγωνα. Τρίγωνα, ναι, πανοράματος, τέλος πάντων. Χαμηλά, ψηλά, πιο χαμηλά. Ό,τι θέλετε, ακόμα πιο ψηλά. Να αφήνει το ποτό του ο γείτονας, από πάνω. Ό,τι θέλετε μπορείτε να διαλέξετε, αρκεί να σας εξυπηρετούν. Εδώ διάλεξα δύο σε διαφορετικά επίπεδα και τα δύο στρογγυλά για να ταιριάζουν σε διαφορετικό σχήμα από το κεντρικό τραπέζι και σε διαφορετικά επίπεδα. Το πιο ψηλό, ανάμεσα στον καναπέ και στην πολυθρόνα, είναι λίγο πιο μικρό, ενώ το πιο χαμηλό είναι πιο μεγάλο. Θα μπορούσε να είναι και το κεντρικό τραπέζι σε ένα μικρότερο μπαλκόνι. Τα βοηθητικά τραπεζάκια είναι πάρα πολύ χρήσιμα και ανάλογα με το πόσο μεγάλο είναι το μπαλκόνι ή η βεράντα σας, μπορείτε να τοποθετήσετε πολλά. Το λέει και το όνομά τους. Βοηθητικά. Μας βοηθάνε. Λοιπόν, δεν είναι κεντρικά, όπως λέμε κεντρική παρουσιάστρια. Βοηθητική. Εντάξει. Βοηθητικά. Και τώρα που είπα βοηθητικά, ξέρετε τι θα βοηθούσε πάρα πολύ. Εμένα δηλαδή. Να κάνετε like, comment και subscribe. Να χτυπήσετε και το καμπανάκι και θα μου δώσετε πολύ μεγάλη χαρά. Και περνάμε στο επόμενο βήμα, νούμερο 5, που ποιο είναι, για σηκώστε χέρια, για να δω χέρια. Το χαλί, το ξέρω, το χαλί. Γιατί πετάχτηκες εσύ? Γιατί το ξέρω. Εσύ τιμωρία όμως. Γιατί δεν σου είπα να μιλήσεις. Πες εσύ, ζυζί μου. Κύριε, το χαλί. Σωστά. Για να τα δέσουμε όλα αυτά μαζί, πάμε στο 5, το χαλί. Κοιτάξτε, είναι μεγάλος μύθος ότι τα χαλιά δεν είναι για να στρώνονται έξω στα μπαλκόνια.
Εντάξει, δεν σας είπα να βγάλετε έξω τα περσικά και τα μεταξωτά. Ας μην το παρακάνουμε, ας μην το πάμε στα άκρα. Δεν διακοσμούμε και το παλάτι του Σουλτάνου. Θα επιλέξετε αυτά που αποτελούνται από φυσικά υλικά και είναι κατάλληλα για αυτούς τους χώρους. Αυτό εδώ το χαλί, κοιτάξτε τι όμορφα που έδεσε κατευθείαν το σύνολό μας. Πρώτα απ' όλα το χρώμα. Δέσαμε κατευθείαν το γκρι και το μπέζ. Το χαλί έχει και τα δύο. Είναι από φυσικά υλικά, από κάναβη και μαλλί. Όλοι εσείς που σκεφτήκατε ότι μπορείτε να το καπνίσετε, όχι, δεν μπορείτε να το καπνίσετε, πρώτον. Και δεύτερον, όλοι εσείς που σκεφτήκατε ότι επειδή είναι από μαλλί θα σκάσετε, επίσης δεν θα σκάσετε. Επειδή το καθιστικό που έχω επιλέξει είναι μονόχρωμο, διάλεξα ένα χαλί με έντονο μοτίβο. Όχι πάρα πολύ έντονο, αλλά έντονο. Εάν εσείς έχετε διαλέξει ένα καθιστικό που έχει έντονα μοτίβα, τότε κάντε το αντίθετο. Διαλέξτε ένα μονόχρωμο χαλί. Σε γενικές γραμμές, μην επιλέξετε να έχετε έντονα μοτίβα και στα μαξιλάρια και στο καθιστικό και στο χαλί. Το αποτέλεσμα θα είναι πολύ πολύπλοκο. Γενικά τώρα για τα χαλιά εξωτερικού χώρου, τα βασικά που θέλω να προσέξετε. Πρώτον, να έχει χαμηλό πέλος για να μπορεί να καθαρίζεται εύκολα. Δεύτερον, να είναι από φυσικά υλικά. Και τώρα που είπαμε για τα χαλιά, πάμε να δούμε το έκτο βήμα που είναι πολύ βοηθητικό αλλά πάρα πολύ σημαντικό. Έλα να σου δείξω ποιο είναι αυτό. Για έλα να σου το δείξω καλύτερα. Είναι αυτό. Σκαμπό, πουφ και βοηθητικά καθίσματα. Όσο σημαντικά είναι τα βοηθητικά τραπεζάκια για ένα καθιστικό και για το κεντρικό τραπέζι, τόσο σημαντικά είναι και τα βοηθητικά καθίσματα για ένα καθιστικό. Ξέρετε, δεν θα τα χρησιμοποιήσετε στην καθημερινότητά σας γιατί εσείς θα κάθεστε στον καναπέ ή στην πολυθρόνα σας. Όταν όμως έχετε παραπάνω κόσμο, τότε θα σας φανούνε πάρα πολύ χρήσιμα. Δεν πιάνουν χώρο, είναι οικονομικά, είναι πάρα πολύ στιλάτα, προσθέτουν χρώμα, στυλ, υφή και γενικότερα δείχνουν τον χώρο πολύ ολοκληρωμένο. Εδώ έχω διαλέξει αυτά τα χειροποίητα πουφ, τα οποία έχουν πολύ έντονη υφή, έχουν χρώματα που ταιριάζουν με το καθιστικό και δίνουν πολύ ωραία έντονη πινελιά. Βήμα 7. Ο ατμοσφαιρικός φωτισμός. Σίγουρα το μπαλκόν σας ή η βεράντα σας θα έχει φως από την οροφή ή από τον τοίχο, αλλά εσείς πρέπει να επιμεληθείτε τον ατμοσφαιρικό φωτισμό. Και αυτός έρχεται από δύο πηγές. Από επιδαπέδια ή επιτραπέζια φωτιστικά, από λαμπτήρες δηλαδή, και από κεριά. Και τα φανάρια είναι απαραίτητα. Εδώ, σε αυτό το μπαλκόνι, έχω επιλέξει και από τα δύο είδη, δηλαδή και λάμπες και φανάρια και κεριά, και το ίδιο θα ήθελα να κάνετε και εσείς. Ένα επιτραπέζιο φωτιστικό εδώ, ένα επιδαπέδιο φωτιστικό εκεί και τα δύο λειτουργούν με ρεύμα, λάμπες δηλαδή, και δύο υπέροχα φανάρια σε διαφορετικά μεγέθη φτιαγμένα από καλάμι. Επιλέξτε και εσείς αρκετά σε διαφορετικά μεγέθη και ύψη και τοποθετήστε τα γύρω από τα έπιπλα. Έτσι θα έχετε πολλές διαφορετικές πηγές φωτός. Σας το έχω πει πολλές φορές, δεν θέλουμε μία έντονη πηγή φωτός για να χαλαρώσουμε, θέλουμε πολλές μικρότερες με πιο απαλό φως. Θέλω να προσθέσετε πολλά κεριά, αλλά πολλά κεριά. Δεν υπάρχει πιο όμορφο πράγμα από πολλά κεριά αναμένα, ένα ζεστό καλοκαιρινό βράδυ κάτω από χιλιάδες αστέρια. Πω. Είμαι ρομαντικός ο άτιμος, δηλαδή είμαι. Συνεχίζουμε με τα φυτά και τι να πω για τα φυτά, αυτά είναι μία κατηγορία από μόνα τους. Και δεν είναι μόνο μία κατηγορία, είναι και ένα ολόκληρο βίντεο το οποίο σας έρχεται σύντομα.
Το μπαλκόνι λοιπόν που σέβεται τον εαυτό του έχει ανάγκη από πολύ πράσινο και πρέπει να έχει πάρα πολλά φυτά. Πάρτε λοιπόν πολλά φυτά, πολλές όμορφες γλάστρες, πολλά κασπό σε διαφορετικά μεγέθη, σε διάφορα σχήματα και γεμίστε το μπαλκόνι σας με τα αγαπημένα σας φυτά για να περιβάλλεστε παντού από πράσινο. Θέλω να κάνετε συστάδες. Μας αρέσει πάρα πολύ το πράσινο, οι πρασινάδες, τα πράσινα φυτά, αλλά μην ξεχάσετε να προσθέσετε και χρώμα, να προσθέσετε και λουλούδια. Έτσι, φυτά που βγάζουν λουλούδια. Έτσι, μερικές πινελιές να δώσετε χρώμα δεξιά και αριστερά. Το γεράνι, παραδείγματος χάρη, το οποίο το αγαπάω πάρα πολύ, να σας πω και για το γεράνι που εδώ πέρα στην Ελλάδα το έχουμε τόσο συνηθισμένο. Στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη συγκεκριμένα, είναι το μεγαλύτερο trend, η μεγαλύτερη τάση και στην Πέμπτη Λεωφόρο τα διασημότερα, τα ακριβότερα παρτέρια είναι, αν θέλετε να ξέρετε, κάθε άνοιξη τα τελευταία χρόνια γεμάτα με τιμημένα ένδοξα γεράνια. Έτσι για να ξέρετε. Τώρα, τα φυτά, όπως όλοι γνωρίζουμε, έχουν καταπραϊντικές ιδιότητες για την ψυχική μας υγεία, μας κάνουν να αισθανόμαστε πάρα πολύ όμορφα και μας χαρίζουν φυσικά καθαρό αέρα. Και δημιουργούν και ένα δικό τους μικροκλίμα. Όσο περισσότερα φυτά έχουμε, τόσο περισσότερο είναι και το μικροκλίμα. Δηλαδή, άμα βάλεις και πάρα πολλά φυτά, έχει καύσωνα ο διπλανός σου και εσύ τύπου μουσόνα ρε παιδί μου ένα πράγμα, θα φοράς γούνα Αύγουστο μήνα. Καταλάβατε, δηλαδή τόσο μικρό κλίμα. Όχι, δεν εννοώ αυτό το πράγμα. Εννοώ ότι πραγματικά το πολύ το πράσινο μπορεί να κάνει τη διαφορά. Τώρα πόση διαφορά ακριβώς δεν ξέρω, μην με ρωτήσετε, αλλά θα την κάνει. Επίσης τα φυτά προστατεύουν από τα διάκριτα βλέμματα. Οι περισσότεροι ζούμε σε πόλεις και έχουμε μπαλκόνια ή βεράντες που απέναντί τους τι έχουνε, ένα άλλο μπαλκόνι ή βεράντα. Που εμείς τη βλέπουμε αυτούς και αυτοί τη βλέπουνε εμάς. Θέλουμε να τους βλέπουμε? Όχι. Αυτοί θέλουν να μας βλέπουνε? Ούτε. Τι μπορείς να κάνεις? Μπορείς να κάνεις αυτό που έχουμε κάνει εμείς εδώ. Παραδείγματος χάρη. Πρώτα απ' όλα μπορείς να τους γυρίσεις στην πλάτη, όπως τους έχουμε γυρίσει πολύ ωραία εμείς στην πλάτη, και πίσω από την πλάτη του καναπέ ή γενικότερα εκεί που είναι το μπαλκόνι σας, μπορείτε να βάλετε πολύ ωραία θαμνώδη φυτά τα οποία έχουν ύψος, δημιουργούν έναν φυσικό πράσινο φράχτη, ο οποίος θα σταματήσει τα αδιάκριτα βλέμματα και φυσικά η αδιάκριτη γειτόνισσα θα εγκαταλείψει την καριέρα της και επιτέλους θα ασχοληθεί με το τι γίνεται στο δικό της σπίτι και όχι στο δικό σας. Πόσο πολύ μ' αρέσουν αυτά. Πόσο πολύ μ' αρέσουν αυτά. Τα αγαπώ, τα αγαπώ, τα αγαπώ. Κάντε μου τη χάρη, όσο μικρό και όσο μεγάλο και αν το έχετε, το μπαλκόνι σας, βάλτε φυτά. Πολλά φυτά. Κι άλλα φυτά, κύριε Στέφανε. Κι άλλα φυτά, κι άλλα φυτά. Και με αυτά και με τα άλλα φτάσαμε στο 9. Εσείς subscribe κάνατε? Δεν κάνατε? Δεν έκανες? Και βλέπεις ακόμα? Δεν πειράζει μωρέ, δες. Εμείς δεν είμαστε κακοί, είμαστε για όλους. Να δεις. Να δεις, αλλά κάνε και ένα subscribe μωρέ που συνεχίζεις και βλέπεις. Και κάνε και ένα like και κάνε και ένα comment και πες το και σε κάποιον άλλο να δει. Ευχαριστώ. Και τώρα τι θα προσθέσουμε? Διακοσμητικά μαξιλάρια. Οι εποχές που το μπαλκόνι σας ή η βεράντα σας ήταν απλά 2-3 καρέκλες και ένα τραπεζάκι, έχουν παρέλθει. Φτιάχνουμε ολοκληρωμένο χώρο με άποψη πανέμορφο που ανυπομονούμε να γυρίσουμε στο σπίτι μας για να καθίσουμε έξω. Μαξιλάρια λοιπόν. Οι απαλές υφές που έχουν τα υφάσματα από τα μαξιλάρια κάνουν ακόμα πιο χαλαρή την ατμόσφαιρα και πιο άνετο το καθιστικό στο μπαλκόνι. Επίσης, δίνουν την ευκαιρία να δώσετε περισσότερο χαρακτήρα και να κάνετε πιο προσωπικό το ύφος της διακόσμησης. Προτιμήστε λοιπόν βαμβακερά για ένα πιο φυσικό αποτέλεσμα ή λινά μαξιλάρια ή γενικότερα μαξιλάρια από φυσικά υλικά. Μπορείτε να συνδυάσετε μαξιλάρια μονόχρωμα, μαξιλάρια με έντονες υφές, μαξιλάρια που έχουν ξεχωριστή ύφανση, με έντονα patterns, όλα αυτά μπορείτε να τα συνδυάσετε μαζί. Αυτό που δεν θέλω να κάνετε είναι να πάρετε όλα τα μαξιλάρια ίδια. Βήμα 10 λοιπόν, μικρά διακοσμητικά στοιχεία. Με τι μπορούμε να διακοσμήσουμε το μπαλκόνι μας ή τη βεράντα μας? Με πάρα πολλά πράγματα.
πύληνα διακοσμητικά αντικείμενα, ριχτάρια στον καναπέ, μπορείτε να βάλετε στους τοίχους πολύ ωραία κάδρα, παραδείγματος χάρη, γιατί να μην χρησιμοποιήσετε τους τοίχους σας. Μπορείτε να διακοσμήσετε τα τραπέζια σας με πολύ μικρά παχύφυτα σε πολύ ωραία κασπό. Μπορείτε να διακοσμήσετε με καπέλα, μπορείτε να διακοσμήσετε με μακραμέ, μπορείτε να διακοσμήσετε με ψάθες. Υπάρχουν χιλιάδες πράγματα, με βότσαλα. Εδώ τι διαλέξαμε? Πρώτα απ' όλα ένας δίσκος με ένα πολύ ωραίο σετ σερβιρίσματος τσαγιού. Γιατί υπάρχουν πολύ ωραία σετ σερβιρίσματος, τα οποία εάν τα τοποθετήσετε σε έναν πολύ ωραίο δίσκο, κατευθείαν γίνονται πανέμορφα διακοσμητικά αντικείμενα και κατευθείαν ο χώρος αποκτά πολύ στυλ, πολύ προσωπικότητα. Βιβλία, τα βιβλία θα μου πείτε είναι για να τα διαβάζουμε, φυσικά και είναι για να τα διαβάζουμε, φυσικά και είναι γι' αυτό, αλλά είναι πολύ όμορφα και όταν τα διακοσμούμε, ένα πανέμορφο κασπό με ένα φυτό, ο ελέφαντάς μας και διάσπαρτα μερικά διακοσμητικά για να δώσουμε ακόμα περισσότερο στυλ στον χώρο μας. Και τώρα που έχουμε διακοσμήσει, περνάμε στο νούμερο 11 που είναι ένα, σημαντικό όμως, αλλά ένα... Ένα καλάθι. Θα μου πεις, Σπύρο, τι το θέλεις το καλάθι? Το θέλω το καλάθι, θα σας πω τώρα γιατί. Αυτό το καλάθι δεν είναι απλό καλάθι, είναι ένα διακοσμητικό καλάθι, το οποίο θα δώσει πολύ χαρακτήρα στο μπαλκόνι σας και είναι και πολύ πρακτικό. Γιατί όχι μόνο είναι όμορφο, αλλά και μέσα σε αυτό μπορείτε να αποθηκεύσετε πράγματα που μπορεί να σας φανούν χρήσιμα, όπως ένα ριχτάρι, μπορεί να μένετε σε μια περιοχή που το καλοκαίρι κάνει λίγο ψύχρα το βράδυ και μπορεί να χρειαστείτε έτσι ένα κουβερλί, να ρίξετε κάτι πάνω σας, μπορείτε να έχετε κάποια έξτρα μαξιλάρια μέσα ή μπορεί να μην έχετε τίποτα και μέσα σε αυτό το καλάθι απλά να αποθηκεύετε, να πετάτε με λίγα λόγια όλη την ακαταστασία σας, γιατί δεν είμαστε και όλοι πάρα πολύ οργανωμένοι και πάρα πολύ τακτικοί, οπότε ανοίγετε το καπάκι του καλαθιού και βάζετε μέσα όλα αυτά που δεν θέλετε να βλέπετε όλη την ώρα, αλλά που θέλετε να έχετε δίπλα σας και όμορφο και πρακτικό και απαραίτητο. Και πολύ στυλάτο. Αυτό ήτανε η μεταμόρφωση του μπαλκονιού μας σε ένα εκπληκτικό μπαλκόνι. Έχει ολοκληρωθεί. Ή μάλλον έχει σχεδόν ολοκληρωθεί. Κάτι του λείπει. Τι θέλω να κάνετε? Όταν έχετε ολοκληρώσει τη διακόσμηση ή μάλλον όταν νομίζετε ότι έχετε τελειώσει τη διακόσμηση, τότε θα κάνετε αυτό που θα σας πω τώρα. Θα κάνετε πίσω 2-3 μέτρα, 2-3-4 βήματα. Τι μέτρα δηλαδή, μου πέστε και από κάτω. Θα κλείσετε τα μάτια σας, έτσι. Θα κοιτάξετε καλά-καλά και θα δείτε τι λείπει. Ένα, τι λείπει και δεύτερον, τι είναι πολύ και θα το διορθώσετε. Εγώ έκανα 2-3 βήματα πίσω, κοίταξα και είδα εκεί πέρα ότι αυτός ο ελέφαντας, ο μόνος του, ο μονός, δεν μ' αρέσει πολύ. Θέλω να έχει και παρέα. Το θέλα λίγο να είναι πιο statement αυτό εδώ το τραπεζάκι. Γι' αυτό λοιπόν θα προσθέσω και το παιδάκι του εδώ για να είναι ακόμα πιο έντονο αυτό εδώ το βοηθητικό τραπεζάκι. Έτσι, με τα πύληνα διακοσμητικά, λουλούδια πάνω, λουλούδια κάτω και αυτή εδώ η γωνιά γίνεται αμέσως ακόμα πιο έντονη. Οι ελέφαντες κατά το Feng Shui, που τι να μας πει βέβαια τώρα το Feng Shui, γιατί θα σας τα πει ο Feng Shui. Εντάξει, λοιπόν, ο Feng Shui σας λέει ότι οι ελέφαντες φέρνουν πολύ καλή τύχη και πολύ χρήμα. Γι' αυτό, όπου βρείτε ελέφαντα, βουτήχτε τον και βάλτε τον στο σπίτι. Και προσοχή, σημαντική λεπτομέρεια, η προβοσκίδα πάνω του ελέφαντα για να έρθει η τύχη και το χρήμα. Μην τυχόν και πάρετε κανέναν ελέφαντα και έχει την προβοσκίδα κάτω, γιατί δεν θα σας έρθει τίποτα. Η προβοσκίδα... Αυτά είναι μαθήματα ζωής σου, δηλαδή. Εντάξει, αυτά είναι Feng Shui. Η προβοσκίδα πάνω θα είναι η προβοσκίδα. Εντάξει, κοιτάξτε, αυτός είναι γενικός κανόνας στη ζωή. Προβοσκίδα προς τα πάνω. Όπου βλέπετε προβοσκίδα προς τα κάτω, μακριά. Όπου βλέπετε προβοσκίδα προς τα πάνω, θα πηγαίνετε κατευθείαν. Αυτό ήταν. Σε 12 βήματα μεταμορφώσαμε ένα άδειο μπαλκόνι σε ένα
υπέροχο μπαλκόνι, μοναδικό, ξεχωριστό, σε ένα μπαλκόνι που θέλεις κάθε μέρα να επιστρέφεις στο σπίτι σου για να βρίσκεσαι σε αυτό, να ρεμβάζεις, να βλέπεις τηλεόραση, να καλείς τους φίλους σου, να περνάς πολλές ώρες σε αυτό. Τα έπιπλα σήμερα τα έχω επιλέξει από τη Ravenna. Στο description από κάτω μπορείτε να βρείτε όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε εάν θέλετε και εσείς να αποκτήσετε κάποιο από αυτά ή όλο αυτό το υπέροχο μπαλκόνι. Εάν δεν μπορείτε να ακολουθήσετε όλα τα βήματα που σας είπα, να ακολουθήσετε τα περισσότερα γιατί είναι πολύ σημαντικά. Και ξέρετε, θέλω να αντιμετωπίσετε τους εξωτερικούς χώρους του σπιτιού σας, τα μπαλκόνια σας και τις βεράντες σας, όπως το υπόλοιπο σπίτι. Θέλω να τους δώσετε όταν τα διακοσμείτε την αγάπη που δίνετε και στο υπόλοιπο σπίτι σας. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλιά σας αν σκοπεύετε να φτιάξετε φέτος, να διακοσμήσετε το μπαλκόνι σας ή τη βεράντα σας, αν θα κάνετε κάποιο makeover, κάποια μικρή αλλαγή, οτιδήποτε έχετε σκοπό να κάνετε, γράψτε το στα σχόλια. Και φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, να πατήσετε το like, να χτυπήσετε και το κουδουνάκι, το καμπανάκι, την καμπανίτσα, την κουδουνούλα, πείτε την όπως εσείς θέλετε. Ελπίζω να τα περάσετε καλά, να σας βοήθησα. Τα λέμε σε λίγες μέρες. Να είστε καλά, να αγαπάτε τα σπίτια σας, να αγαπάτε τα μπαλκόνια σας και τις βεράντες σας και μην ξεχνάτε, ό,τι δεν σας αρέσει, μαζί θα το αλλάξουμε. Γεια!